Ναι, η μητέρα μου δεν έχει τίποτα τέτοιο, έχει καρκίνο στον πνεύμονα στο τελικό στάδιο. Εντάξει, ήρθε με διοξίδιο αυξημένο. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή τον βάλαμε με το COVID. Ναι, ήταν καλά. Εχθές ξεκίνησαν τα συμπτώματα. Να έχει πιο σαν εγκεφαλικό κάτι. Εντάξει, και την έχετε βάλει μέσα στο θάλαμο με τις COVID. Πρώτα απ' όλα και θα πάει επάνω, μόνη της. Ωραία, ποιος είναι? Σε εσάς με στείλανε. Ποιος είναι αυτός που... Ποιος? Οι γιατροί με στείλανε από εδώ. Ποιοι γιατροί? Ποιοι είναι αυτοί οι γιατροί? Αυτοί που είναι μέσα. Συγγνώμη λίγο. Λοιπόν, εσείς με στείλατε από εδώ, στη γραμματεία που υποτίθεται ότι έκανε... Στη διευθύντρια των αφηγόντων σας είπα. Ναι, από εκεί με στείλανε στη διαλογή. Από τη διαλογή δεν πέρασε καθόλου. Ποιος είναι υπεύθυνος και μου είπαν ότι είσαστε εσείς, λέει, που το κρίνατε έτσι και τις βάλατε εδώ που είναι τα COVID. Εδώ μου τη βάλανε εμένα, αν είδατε. Εγώ δεν την διάλεξα απ' έξω να μπει εδώ, αν θυμάστε καλά. Καλά να ρωτήσω κάτι. Τι λογική υπάρχει να έρθει ένας άνθρωπος με καρκίνο και όλα τα υπόλοιπα. Ναι, ποιος είναι? Πείτε μου όμως τον έναν υπεύθυνο. Τρεις. Η του ΤΕΠ, γιατρός που είναι για τη διαλογή. Η οποία ποια είναι? Πώς την είπατε? Έλα Παναγιά μου, κάτσε. Συγγνώμη, η διευθύντρια του ΤΕΠ ποια είναι? Μπορολαβάτου. Η διευθύντρια του ΤΕΠ. Διευθύντρια του ΤΕΠ. Ναι, πού είναι? Πού είναι? Λοιπόν, να σας πω κάτι. Θα αποφασίσω λοιπόν εγώ. Η μητέρα μου δεν θα μπει στο θάλαμο μόνη της. Πού την βάλατε? Πού με φωνάξα, ρε? Πού την βάλατε με στο σκάβι? Κανείς δεν την έβαλε. Εγώ το είπα. Το ξέρα. Τον υπεύθυνο θέλω. Ποιος είναι? Δεν θα με κάνετε βόλτες από τον ένα στον άλλον. Ποιος είναι υπεύθυνος? Τον υπεύθυνο. Ποιος είναι υπεύθυνος? Θα μου πείτε. Θέλω αυτόν που έβαλε τη μητέρα μου στους COVID με άλλη ασθένεια. Αυτό θέλω να. Πρώτον. Και δεύτερον, από πού και ως πού την βάζετε στο θάλαμο πάνω μόνη της. Από πού και. Μιλήσαμε όλους. Μίλησα με τους γιατρούς, μίλησα με τις κυρίες. Μίλησα. Πήγατε εσείς να το πείτε. Δεν ξέρει, δεν πέρασε ποτέ από εκεί. Το αποφάσισα εγώ. Γιατί αν αποφάσισα εγώ να αποφασίσω πάλι. Με ασθενοφόρα ήρθε. Και αποφασίστηκε να πάει στις COVID. Όχι. Δύσπνοια έχει ούτως ή άλλως γιατί έχει χαπ. Βαριάς μορφής. Με οξυγόνο είναι μόνιμα. Και καρκίνο στον πνεύμονα. Προληπτικά τα εξετάζουν και τα βάζουν στο θάλαμο που είναι η COVID. Έτσι εξακριβωμένα. Και θα την πάτε πάνω στο θάλαμο μέσα μόνη της. Από πού και ως πού είναι COVID. Μίλησα εδώ με τον γιατρό διαλογή. Μίλησα. Δεν μπορώ να σου πω κάτι άλλο. Ωραία, την παίρνω και φεύγω. Ό,τι σας έχουν πει γιατροί. Δεν είναι αυτό. Δεν ξέρω. Μισό, κάτσε βρε. Κάτσε βρε, πώς βρε μέσα βρε τα περιστατικά. Λοιπόν, θα την πάρω και θα φύγουμε. Πού ποιος ξέρει, κάπου που να μην πεθάνει. Μήπως βρούμε. Εσείς λέει φταίτε. Εσείς τη βάλατε εδώ. Δεν ξέρω τι να σας πω. Εγώ θέλω να μου πείτε ποιος την έβαλε. Πείτε μου ένα όνομα, πείτε μου. Ναι, εμένα μου είπαν εσείς.
Εγώ τώρα τι να κάνω. Βγήκα έξω με τη στολή και την πήρα μόνο. Τι να σας πω. Πάντως εγώ το δεν αποφάσισα. Είναι το μόνο σίγουρο. Την έφερε και κάτι μια παρολόγια, εγώ δεν ξέρω πουθενά. Εγώ είμαι εδώ μέσα, βλέπετε όλα τα περιστατικά, δεν βγαίνω να τα πάρω, μου τα φέρνω. Λοιπόν, θέλω να φύγουμε. Θα τις βάλετε. Όχι, είσαστε δικοί, εσείς είσαστε υπεύθυνοι. Εσείς ξέρετε. Στο θάλαμο μόνη της δεν θα πάει. Μόνη της στο θάλαμο δεν θα πάει. Αν είναι δυνατόν. Θα τρελαθούμε τελείως. Έλα Μανουλά. Τίποτα μαμά. Πω, θα χτυπάω το κεφάλι μου στον τοίχο στο τέλος. Δηλαδή δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Θα τρελαθούμε. Έρχομαι σε 5 λεπτά. Εντάξει. Δεν θα αφήσεις να σε πάνε πουθενά. Ακούς. Έρχομαι.